Σας προσκαλώ να μας συγκρίνετε. Best Max μόνο από τη Hair Clinic Athens. Κάνε και εσύ τη σωστή επιλογή για σένα. Την Κυριακή με τη Real News. Μικρασιατική εκστρατεία. Από το έπος στην τραγωδία. Η απάντηση του Σαράντου Καργάκου στην περισυνοστισμού θεωρία. Μια μνημειώδης καταγραφή των όσων έγιναν στη Μικρασία. Μαζί. Real Taste. Από το Αϊβαλί στην Πέργαμο, στον Κυρκιτζέ και από εκεί στη Σμύρνη για να δοκιμάσουμε νοσταλγικές γεύσεις. Ακόμη. Τα ζεϊμπέκικα του Γιάννη Πλούταρχου. Και 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ μετρητά. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Αυτή την Κυριακή με τον ελεύθερο τύπο Κατάθλιψη. Βγείτε από την παγίδα. Ένα βιβλίο οδηγός για να ξεφύγετε από την ασθένεια της κρίσης. Πώς θα αναγνωρίσετε τα σημάδια και όλα τα βήματα για να αντιμετωπίσετε την κατάθλιψη. Μαζί ένα απολαυστικό αφιέρωμα στο Λάμπρο Κωνσταντάρα. Αυτή την Κυριακή για πρώτη φορά με εφημερίδα ο Μπλοφατζής. Και μια μουσική συλλογή για να επιλέξετε. Τύπος της Κυριακής. Μην τον χάσετε. Αυτό το Σάββατο στο Καρφί η ομοία αλήθεια που τρυπάει. Στείνονται νέα κόμματα και νέα τζάκια. Στο στόχαστρο της αντιτρομοκρατικής ο κουτσός φαρμακοχέρης. Και δωρεάν σύμβουλος για οφειλές σε τράπεζες και δημόσια. Το Καρφί αφήνει το σημάδι του. newpost.gr. Ειδήσεις που πρέπει να ξέρεις. Το Σάββατο με τα παραπολιτικά. Λογικές προβλέψεις, παράλογα κέρδη. Στο νέο στοιχηματικό περιοδικό BetPro, όλοι οι κορυφαίοι αθλητικογράφοι σας δίνουν την πιο προχωρημένη στοιχηματική ενημέρωση για να πάτε ταμείο. Κάθε Σάββατο στα παραπολιτικά. Για χαραντάν και τα κουκιά μπαγλάν. Ο Χάρη Κλίν κάθε μέρα στην Κόντρα Νιού. Δεν μπορεί να έρχεται πασαμία κερία, να σου βγαίνει από ραδίου, τηλεόραση και εφημερίδα και να μας φλωμώνει να πούμε στο έτσι, στα αλλιώς, στα αλλιώτικο, στο πασαλιμανιώτικο. Τι δουλειά κάνουμε εμείς να... Με το γνωστό ανατρεπτικό του λόγο θα ασκεί σκληρή κριτική στη Μέρκελ, τους ξένους τοκογλύφους και τα ντόπια τσιράκια του. Καλησπέρα κύριε Πρωθυπουργέ. Για σας έλεγα τα καλύτερα λόγια του. Στην Κόντρα News που κυκλοφορεί. Κόντρα News. Κόντρα σε όλους, κόντρα σε όλα. Και πάλι μαζί αγαπητές φίλες και φίλοι και δυστυχώς η εκπομπή Περιβάλλον ώρα 0 κοντά σας. Σάββατο μεσημέρι 12 η ώρα σας ανοίγουμε την όρεξη για να φάτε καλύτερα. Πώς να φάτε? Με τα αλογίσια κρέατα που καταγγέλουμε, με τα βίντεο που βλέπετε εσείς στην τηλεόραση που έχουμε πάει και έχουμε κάνει ρεπορτάζ στον Ασπρόπυργο, μια περιοχή της Δυτικής Αττικής η οποία πλήττεται στην κυριολεξία. Μετρήθηκαν 450 μικρογραμμάρια στο ρέμα της μαύρης ώρας που λέμε, 450 μικρογραμμάρια στο λίτρο εξασθενές χρώμιο που είναι καρκινογόνο, μεταλλαξιογόνο και ό,τι άλλο εισγόνο. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι το όριο για το περιβάλλον είναι 0. Στα νερά, στα απόβλητα και στα ρέματα το νερό, το όριο του εξασθενούς χρωμίου είναι 0. Το όριο για το ολικό χρώμιο είναι 50. Κακώς αναφέρεται το 50 για το εξασθενές χρώμιο. Το όριο για το εξασθενές χρώμιο είναι 0. Κι όμως βρέθηκαν εκεί στην περιοχή 450 μικρογραμμάρια στο κυβικό μέτρο, στο λίτρο. Και λέμε τώρα, τι γίνεται? Υπάρχει μία αντιπεριφερειάρχης, η κυρία Δήμου η Σταυρούλα, την οποία την είχαμε καλέσει να μιλήσει τηλεφωνικά γιατί είχε σύσκεψη όπου μας είπε, δεν μπορούσε να βγει ούτε στο τηλέφωνο. Δεν πειράζει, καλά να είναι και εύχομαι σε μια άλλη εκπομπή να έρθει εδώ, πραγματικά να έρθει εδώ, να μας τα πει καλά όπως τα ξέρει, όπως μας είπε. Και μάλιστα μας είπε ότι έχει κάνει πολλούς αγώνες για το εξασθενές χρώμιο, για τα απόβλητα, για το ένα, για το άλλο. Δεν ξέρω στον εισαγγελέα τι έχει στείλει η κυρία Δήμου. Γιατί εμείς τις εκπομπές που παράγουμε τις στέλνουμε κατευθείαν. Σάββατο βγαίνει η εκπομπή. Τη Δευτέρα είναι στον εισαγγελέα μαζί με ένα ενημερωτικό σημείωμα. Και γι' αυτό προέκυψε, όπως σας είπα, και η πιθανή, ή μάλλον όχι πιθανή, από ό,τι βλέπω, η παραίτηση του κυρίου Σγουρού. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Κυρία Δήμου,
Σας παρακαλούμε πάρα πολύ, στην επόμενη εκπομπή που θα κάνουμε πάλι για τον Ασπρόπυργο και για τη Δυτική Αττική γενικότερα, Ελευσίνα, όλη αυτή η περιοχή, να είστε παρούσα. Γιατί από ό,τι μου είπατε και εσείς τηλεφωνικά, έχετε κάνει πολλή δουλειά. Και αυτή τη δουλειά πρέπει να τη δείξετε. Και να τη δείξετε, να την αναδείξουμε, να την πάμε στον εισαγγελέα, να τηρηθούν τα δεδομένα τα νομικά για να πάνε κάποιοι φυλακοί αν πάνε. Βέβαια θα μου πείτε, κανείς δεν έχει πάει μέχρι τώρα φυλακή για τέτοια θέματα. Αλλά πιστεύω να γίνει κάποια αρχή και να δούμε τι μπορεί να γίνει. Έτσι λοιπόν, εκεί στο τέλος αυτού του βίντεο που είδαμε, υπήρχε μια εταιρεία, η Χούμος, η οποία εταιρεία τι κάνει, μαζεύει τις μπαταρίες, τις διαλύει, δημιουργεί τη σκόνη από το μόλιβδο, γιατί να φανταστείτε ότι μια μπαταρία έχει περίπου 7 κιλά, αν δεν απατώμε, μολύβι. Αυτό το μολύβι πολλές εταιρείες το ανακτούν και οι περισσότερες κάνουν σκάλια τα οποία τα πουλάνε και στην Ιταλία, αν δεν απατώμε. Κάνουν εξαγωγές. Κύριε, θα μας τα πει καλύτερο ο κύριος Βομβικάκης, ο οποίος είναι και ο καθήλυνα αρμόδιος. Δεν είναι μολυσμένα. Αν είναι μολυσμένα, ο μόλιβδος είναι πολύ επικίνδυνο στοιχείο. Στον αέρα το όριό του είναι 1 μικρογραμμάριο στο κυβικό μέτρο. Στα νερά είναι και αυτό 1, αν δεν απατώμε, ή 50, δεν το ξέρω, 20 είναι μικρογραμμάρια στο λίτρο. Αλλά ας δούμε τις φωτογραφίες αυτές του εργοστασίου που είδαμε την πινακίδα, και αν μπορέσουμε μια κάμερα να τη φέρουμε εδώ κοντά να δείξουμε τις φωτογραφίες. Κύριε, αυτές τις φωτογραφίες να τις δείξουμε που είναι ακριβώς, αν δείτε ακριβώς τι γίνεται μέσα στο εργοστάσιο του Χούμους. Όλοι αυτοί είναι η στάχτη, είναι τα κατάλοιπα, τα απόβλητα, τα στερεά από την επεξεργασία των μπαταριών. Κύριε Βομβικάκη, για πείτε μας, τι ακριβώς συμβαίνει. Ο κύριος Καλογυρόπουλος με ένα έγγραφό του, τον 7ο του 13, αν δεν απατώμε, είπε ότι η γεώτρηση στο εργοστάσιο αυτό είναι απαράδεκτη και πρέπει να κλείσει. Έκλεισε? Όχι, αυτό το πράγμα το οποίο είπαν οι ελεγκτές της περιφέρειας είναι ότι η γεώτρηση... Δεν είναι επιθεωρητές περιβάλλοντος αυτοί? Ναι, αντίστοιχη διεύθυνση περιβάλλοντος της περιφέρειας. Ναι. Που είναι 2, έχουν από 8 έχουν φτάσει 2 να είναι. Έτσι από ό,τι μου είπε η κυρία Δήμου. Τέλος πάντων. Αναφέρει στην αυτοψία την οποία έκανε ότι τέλος θα πρέπει να επισημάνουμε ότι με το υπαριθμόν έγγραφό μας αποστήλαμε στο Γενικό Χημείο του Κράτους Χημική Υπηρεσία Λιβαδιάς δείγμα νερό από την υφιστάμενη γεώτρηση που υπάρχει εντός του εργοστασίου και το οποίο λάβαμε κατά τη διάρκεια της αυτοψίας. Τα αποτελέσματα που μας διαβιβάστηκαν έδειξαν σημαντική υπέρβαση κυρίως του μολύβδου ως προς τις ανώτερες αποδεκτές τιμές. Σε έναν επόμενο έλεγχο, ο οποίος έγινε, ο έλεγχος αυτός έγινε 1η Ενδεκάτου του 12. Ένας επόμενος έλεγχος που έγινε στις 23 Εβδόμου του 13 ναι, έδειξε ότι ο μόλιβδος ήταν 250 μικρογραμμάρια 250. Ακριβώς, με όρια τα 20. Ακριβώς. Ο μόλιβδος είναι επικίνδυνος πάρα 12 πολύ. φορές πάνω δηλαδή. Να φανταστείτε ότι 1200%. Ένα γραμμάριο μολύβδου, δείγμα από αν δεν απατώμε, ένα μικρογραμμάριο μολύβδου μολύνει 1000 κυβικά μέτρα νερού. Είναι αποδεδειγμένο αυτό. Δηλαδή, αν πέσει στον υδροφόρο ορίζοντα ένα μικρογραμμάριο μολύβδου, μικρογραμμάριο ξέρετε τι είναι, 1 εκατομμυριοστό του γραμμαρίου. Εκατομμυριοστό, δηλαδή αν χωρίσουμε το γραμμάριο σε 1 εκατομμύριο και πάρουμε ένα κομματάκι του, αυτό το κομματάκι είναι ικανό να ρυπάνει, να μολύνει και να είναι επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία 1000 κυβικών μέτρων νερού, κύριε Σταυριανάκη. Κύριε Χρυστοδουλάκη, ξεχνάμε την ατμοσφαιρική ρύπανση. Στα αιωρούμενα σωματίδια όλα αυτά τα μέταλλα που αναφέρονται υπάρχουν σε μικρότερες ή μεγαλύτερες ποσότητες.
και το χρώμιο και το βανάδιο και το κάδμιο, τα οποία είναι τα λεγόμενα βαρέα μέταλλα. Και ναι, μεν το νερό μπορεί κανένας να το αποφύγει, αλλά τον αέρα δεν τον αποφεύγει. Φυσάει νοτιάς όλο το θριάσιο πεδίο, πάει προς τα δυτικά προάστια, ανεβαίνει στα βόρεια προάστια και φεύγει από τη Μαλακάσα. Φυσάει βορειάς, έρχεται όλο το νέφος του θριάσιου σε περίπου 150.000 κατοίκους του θριάσιου πεδίου. Συν οι εργαζόμενοι. Αυτά. Κύριε Παπανίκα, μιλάτε σε κάποιον, χαίρομαι που το αναπτύσσουμε λίγο αυτό το θέμα, μιλάτε σε κάποιον ο οποίος έχει υποστεί δίωξη για αυτό που είπατε τώρα. Το διδακτορικό μου το 1980 ήταν μόλιβδος στο λεκανοπέδιο της Αθήνας για 3 χρόνια. Πήρα δείγματα με φίλτρα και όλα αυτά και διαπιστώθηκε ότι ήταν τεράστιο το πρόβλημα, ξεπερνώντας τα 20 και 30 μικρογραμμάρια στο κυβικό μέτρο. Εξαιτίας αυτού η πολιτική ηγεσία με απέπεμψε και αναγκάστηκα και πήγα και κατέθεσα το διδακτορικό μου και το πήρα στο Λάγκαστερ της Αγγλίας. Μάλιστα. Καταλάβατε, τίποτα άλλο. Αυτό φτάνει. Ναι, κύριε Σταυριανάκη, έτσι ακριβώς συμβαίνει σε αυτόν τον τόπο. Μιλάμε το 1980, έτσι. Ενέτη 1980. Λοιπόν, ας έρθουμε όμως στα καθημάς. Ας έρθουμε στα καθημάς και το βασικότερο απ' όλα είναι ότι, κύριε Βομβικάκη, αυτή η χούμους είναι μια αμαρτία πολύ μεγάλη. Μας διαβάσατε μερικά αποτελέσματα δημοσίων υπηρεσιών για την ιστορία αυτή της χούμους. Έχει απόβλητα στο εργοστάσιό της, κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι τόνοι. Αυτό, όπως είπε και ο κύριος Παπανίκας, που είναι εκλεκτός καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, αυτά διασπείρονται στον αέρα. Με τη διασπορά αυτή μεταφέρονται στο αναπνευστικό σύστημα του ανθρώπου. 4 μικρογραμμάρια, αν μπαίνει κάθε ώρα στα πνευμόνια μας, το πρώτο μετά από 1 μήνα που μπορείτε να πάθετε είναι πνευμονοκονίαση από τον μόλιβδο που υπάρχει. Αλλά αυτό τώρα είναι μια λεπτομέρεια, θα την πούμε. Αλλά φανταστείτε ότι αυτή η εταιρεία λειτουργεί πόσα χρόνια, κύριε Βομβικάκη? 15. Με το ίδιο καθεστώς, με τα ίδια απόβλητα, κανείς δεν την πειράζει, κανένας δεν την πειράζει. Μέχρι και οι υπάλληλοι του Δήμου εκεί πέρα ξαφνιάστηκαν όταν είπαμε τη λέξη χούμους. Χούμας. Δυστυχώς είναι πρόβλημα. Ξέρετε όμως, κύριε Σταυριανάκη, ποιο είναι το τραγικότερο απ' όλα? Ότι αυτή την εταιρεία την επιβράβευσε η κυβέρνηση και το ΙΠΕΚΑ, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, και ο κύριος Μανιάτης και ο κύριος Καλαφάτης την έβαλαν μέλος σε ένα εθνικό οργανισμό ανακύκλωσης. Αυτή η εταιρεία που ρυπαίνει το περιβάλλον, καταστρέφει τον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα, καταστρέφει την ατμόσφαιρα, για επιβράβευσή της, επειδή λειτουργεί πάρα πολύ καλά, την έβαλαν, κύριε Μανιάτη, μάλλον δεν είστε καλά. Το έχω πει, είναι η 4η φορά. Σας το έχω καταγγείλει ακόμα 3 φορές. Η χούμους αυτή τη στιγμή είναι μέλος του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, που είναι κομμάτι του ΙΠΕΚΑ. Πώς ακόμα είναι εκεί πέρα αυτή η εταιρεία? Και πολλοί άλλοι οι οποίοι λιμένονται την ιστορία ανακύκλωση και παίρνουν μελέτες, μέλη του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, και παίρνουν μελέτες, πληρώνονται για αυτές τις μελέτες. Τίποτα δεν ακούτε? Τίποτα, μα τίποτα δεν ακούτε, κύριε Μανιάτη? Έλεος! Ξεχάσατε τι έγινε στο Ναύπλιο όταν σας φώναζα με τους 500 ανθρώπους που πήγαν στα νοσοκομεία εξαιτίας του νερού, και δεν κάνατε απολύτως τίποτα τότε? Το ίδιο και τώρα. Επιτέλους, είμαστε Έλληνες πολίτες ίσοι. Εσείς και εγώ είμαστε ίσοι στα δικαιώματά μας. Κύριε Βομβικάκη, πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, η εταιρεία αυτή
την έχει καταγγείλει ποτέ κανείς? Όλα τούτα εδώ είναι αναφορές που έχουν γίνει σχετικά με την λειτουργία και προς τη μεριά του Υπουργείου και προς τη μεριά των επιθεωρητών περιβάλλοντος, αλλά και προς τη μεριά της περιφέρειας. Έχουν γίνει αυτές οι αναφορές. Και τι, απλά αναφορές? Κανένα αποτέλεσμα. Και έχουμε καθίσει Κύριε Σταυριανάκη, αυτό δεν είναι τραγικό? Δεν είναι παράβαση καθήκοντος αυτό και του Υπουργού ακόμα? Συγκεκριμένη περίπτωση της θα το αναφέρουμε τώρα. Αλλά καταγγελία υπάρχει. Και τι έκανε ο Υπουργός? Τίποτα. Τίποτα. Μισό λεπτό. Δεν έχουμε απάντηση. Του πήγε μια συγκεκριμένη καταγγελία και την έκανε με τι? Ή πρέπει να απαντήσει ή την παραπέμπει. Όχι, τι την έκαμε? Στον αρμόδιο δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση. Δεν έχουμε πάρει καμιά απάντηση. Κοιτάξτε εδώ το πράγμα δεν είναι απλό. Και είναι καταγγελίες από υπηρεσιακούς ελέγχους. Δεν ξέρω. Το ακούσατε, κύριε Σταυριανάκη? Εγώ ξέρω ότι πήγε μια καταγγελία. Δεν έκανε τίποτα απολύτως. Τελειώσαμε. Τώρα αν τον αναλύουμε δεν έκανε τίποτα. Αυτό τι είναι? Είναι εγκληματική πράξη? Απαντήστε μου. Νομικά πώς λέγεται? Σαφώς είναι. Νομικά πώς λέγεται? Τα οποία αυτό βάλει της δημόσιας υγείας. Δεν το συζητάμε. Επειδή τώρα τελευταία πρόσφατα διακινείται έτσι η μόδα εγκληματική πράξη, εγκληματική οργάνωση και όλα αυτά. Αυτό είναι εγκληματική πράξη που κάνει ο κύριος Μανιάτσα αποκρύβοντας όλα αυτά? Αυτό είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα. Κατά της δημόσιας ζωής. Βεβαίως. Πώς αλλιώς, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Κύριε Εισαγγελέα, τη Δευτέρα που θα σας φέρουμε την εκπομπή, σας παρακαλώ πάρα πολύ, επιληφθείτε το αμέσως. Δηλαδή ο κύριος δεν μπορεί να λειτουργούν τέτοιες βιομηχανίες. Τον ρώτησε κανένας τι έκαμε? Επ' αυτού τον ρώτησε κανένας? Να του πει, σας ήρθε μία καταγγελία. Τι την κάματε? Τον ρώτησε ποτέ κανένας, κύριε Βομβρικάκη? Δεν τον ρώτησε κανένας. Τι να τον ρωτήσει? Πού τηλεφωνικά να τον πάρει τηλέφωνο? Τι την κάνατε? Όχι, λέω. Πώς δηλαδή? Να του ξανακάνει έγγραφο? Δεν είπα να το κάνει κανείς έγγραφο. Και τι έκανε για αυτό το πράγμα? Προφορικά να το ρωτήσει. Αντέδρασε. Προφορικά. Με ποιο τρόπο, ναι. Απαντάει προφορικά πουθενά? Δεν ξέρω. Μόνο σε βουλευτές. Αν απαντήσει και σε βουλευτές. Γιατί και πολλοί βουλευτές του κάνανε ερώτηση τι έγινε με το θέμα της ιστορίας του Ζεόλιθου, που έχει 2 αναφορές από τον Εισαγγελέα Ορεστιάδας και τον Εισαγγελέα Εφετών Θράκης. Ο κύριος Μεϊμαράκης έκρυψε τις αναφορές αυτές στα σερτάρια του και τελείωσε. Όπως και για τον κύριο Παπανδρέου, έτσι δεν έγινε? Δεν τα έχει κρύψει ο κύριος Μεϊμαράκης? Ό,τι θέλει δεν κάνουνε. Ό,τι θέλουνε δεν κάνουνε. Τι πάει να πει βουλευτής και υπουργός και οτιδήποτε? Για εξηγήστε μου την έννοια. Γιατί εγώ θέλω να την καταλάβω κάποια στιγμή. Και ο ελληνικός λαός πρέπει να την καταλάβει. Ο βουλευτής είναι εκπρόσωπος του λαού, του κόσμου, για να μεριμνά για εκείνον, για τον κόσμο. Νομοθετώντας. Ο ΔΕ, ναι βέβαια, στο νομοθετικό πλαίσιο για τα λοιπά. Ναι. Ο ΔΕ υπουργός είναι το εκτελεστικό μέρος πλέον των εκλεκτών του λαού. Μάλιστα. Πάντως όλες αυτές οι αναφορές, οι καταγγελίες, αν δεν πηγαίνουν απευθείας στον υπουργό ή στον πολιτικά υπεύθυνο, πηγαίνουν στους συμβούλους, οι οποίοι εξ όσων γνωρίζω επεξεργάζονται το θέμα και κάνουν τη δική τους εισήγηση. Κύριε Παπανίκα, να το ξεκαθαρίσουμε. Δεν λαμβάνετε υπόψη. Κύριε Παπανίκα, να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Οποιαδήποτε καταγγελία πηγαίνει στο γραφείο του Υπουργού και εκεί αξιολογείται. Η αξιολόγηση γίνεται από στελέχη του Υπουργού. Εάν τα στελέχη του Υπουργού είναι άχρηστα, χωρίς εισαγωγικά, τότε δεν αξιολογηθεί καμία καταγγελία. Εάν όμως ο Υπουργός είναι σοβαρός Υπουργός, παίρνει ο ίδιος τις καταγγελίες, ο ίδιος τις αναφορές που του πηγαίνουν, τις αξιολογεί και τις διαβάζει στους αντίστοιχους υπαλλήλους ή συμβούλους. Ή τις βάζει στο ντοσιέ που λέγεται μαύρη τρύπα. Θα μου επιτρέπετε ένα... Μαύρη ώρα. Μαύρη ώρα ήταν το ρέμα. Μια ζωντανή ίδια περίπτωση. Σε υφυπουργό του υπεχοδέ πήγα και περίμενα και έβλεπα κάποια ντοσιέ μαύρη τρύπα 1, μαύρη τρύπα 2, μαύρη τρύπα 2 και ρωτάω τη γραμματέα τι είναι αυτά? Λέει εκεί αφήνουμε όλες τις αναφορές ή καταγγελίες που δεν θέλουμε να απαντήσουμε. Δεν απαντούμε. Μαύρη τρύπα 1, μαύρη τρύπα 2. Ενδέχεται να είναι σε κάθε Υπουργείο αυτό, κύριε Σταυριανάκη. Ας δούμε όμως το δεύτερο βίντεο. Γιατί πέρασε ο χρόνος. Ας δούμε και το δεύτερο βίντεο στον Ασπρόπυργο.
Βρισκόμαστε στο γραφείο της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος του Δήμου Ασπροπύργου. Εδώ θα συζητήσουμε με την κυρία Βερούτη, η οποία είναι διευθύντρια στο γραφείο Περιβάλλοντος. Και καλημέρα σας, κυρία Βερούτη. Θέλουμε να μας πείτε, ο σταθμός αυτός που έχετε και μετράτε διάφορους γρίπους, από πότε λειτουργεί, πώς λειτουργεί, τι μετράει και γιατί το μετράει? Ο σταθμός ελέγχου ατμοσφαιρικής ρύπανσης στο Δήμο μας ξεκίνησε να λειτουργεί τον Νοέμβριο του 2010. Μετράει βασικούς ρήπους όπως είναι το διοξείδιο του θείου, τα αζωτοξίδια, μονοξίδιο του αζότου και διοξείδιο του αζότου, όζον και ορούμενα σωματίδια, τα λεγόμενα PM10, δηλαδή αυτά που έχουν διάμετρο μικρότερη επίσης των 10 μικρομέτρων. Τα αποτελέσματα που βγάζετε, πού κυμαίνονται περίπου? Τα αποτελέσματα στους υπόλοιπους ρήπους, εκτός από τα PM10, δεν θα έλεγα ότι είναι σε υψηλά επίπεδα. Όμως τα αιωρούμενα σωματίδια σχεδόν καθημερινά ξεπερνούν το μέσο ημερήσιο ανώτατο όριο. Δηλαδή είναι πάνω από 50 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο. Για πείτε μας συγκεκριμένα, αυτές οι τιμές που βγάζετε, σταμάτω τώρα, τα αιωρούμενα σωματίδια, τα PM10 που μετράτε, σε τι ύψος τα μετράτε? Ο δειγματολήπτης σε ποιο ύψος από το έδαφος είναι? Είναι περίπου στα 3 μέτρα ο δειγματολήπτης. Δηλαδή είναι στον όροφο του κλωβού που βρίσκονται μέσα τα όργανα, το οποίο έχει ύψους 2 μέτρα, άρα και ο δειγματολήπτης 2-2,5 μέτρα εκεί. Ναι. Αυτά τα αιρούμενα σωματίδια που μετράτε, τα αποτελέσματά τους που ξεπερνούν συνήθως από ό,τι μας λέτε τα ανώτατα επιτρεπτά όρια, πού τα διοχετεύετε σαν αποτελέσμα? Καταρχήν καθημερινά εκδίδουμε ημερήσιο δελτίο ατμοσφαιρικής ρύπανσης στην ιστοσελίδα του Δήμου μας. Τα αιωρούμενα σωματίδια, κυρία Βερούτη, που μετράτε, πού τα διοχετεύετε ούτως ώστε να ενημερώσετε και τους αρμόδιους, χωρίς εισαγωγικά, αλλά και εσείς πώς τα διαχειρίζεστε? Καθημερινά εκδίδουμε δελτίο ατμοσφαιρικής ρύπανσης, ημερήσιο δελτίο ατμοσφαιρικής ρύπανσης, που αναρτάται στην ιστοσελίδα του Δήμου Ασπροπύργου. Στο τέλος κάθε χρόνου βγάζουμε ένα ετήσιο δελτίο ατμοσφαιρικής ρύπανσης με κάποια συμπεράσματα από τις μετρήσεις που έχουν γίνει όλο το χρόνο, και στη συνέχεια ενημερώνουμε το ΙΠΕΚΑ και άλλες αρμόδιες υπηρεσίες, αλλά σας λέω, βρίσκεται και στην ιστοσελίδα του Δήμου μας. Στην περίπτωση που έχετε υπερβάσεις σημαντικές και ανησυχητικές, τι κάνετε? Απλά αυτή η διαδικασία ακολουθείτε, τίποτα άλλο? Όπως γνωρίζετε, υπάρχουν όρια για κάθε ρήπο. Μέχρι τώρα δεν έχει συμβεί να υπάρχουν υπερβάσεις όσον αφορά όζον, διοξείδιο του αζότου. Για τα αιωρούμενα σωματίδια. Με τα αιωρούμενα όμως έχουμε πρόβλημα, τα οποία ξεπερνάνε πολλές φορές και τα 100 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο την ημέρα. Που αυτές τις τιμές δεν πρέπει να είναι ούτε 2 ή 3 φορές το χρόνο, έτσι? Και 40 ούτε 2 με 3 φορές το χρόνο. Ο ετήσιος μέσος όρος, να σκεφτείτε, είναι 40 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο. Αυτό όμως είναι ανησυχητικό. Γι' αυτό λέω, αν περιμένουμε λοιπόν το ετήσιο δελτίο που βγάζετε να ενημερωθεί το ΙΠΕΚΑ, το ΙΠΕΚΑ δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει κάτι. Δεν κάνετε τίποτα άλλο? Εκτός από το να μετράμε, όχι. Και πάλι μαζί, αγαπητές και φίλες και φίλοι, όπως είδατε το βίντεο, εκτός από το να μετράμε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Αυτό είπε. Δεν μισό λεπτό. Το μετράνε γιατί? Για να καταλάβω κι εγώ. Το μετράνε για να το μετράνε. Έτσι είναι. Μισό, κάτσε τώρα. Όχι, το μετράνε, είπε τι κάνει η κοπέλα. Το μετράει, το αναρτά στην ιστοσελίδα του Δήμου, τα αποτελέσματα. Κάθε χρόνο μαζεύουν τα στοιχεία αυτά, κάνουν μια στατιστική επεξεργασία και τα δίνουν στο ΙΠΕΚΑ. Το ΙΠΕΚΑ τα βάζει σε ένα αρχείο, τίποτα άλλο. Αυτή είναι η διαδικασία. Σοβαρότατα. Μιλάμε τώρα για αιωρούμενα σωματίδια PM10 που είναι 100% καρκινογόνα. Λοιπόν, αυτά τα PM10 και τα λοιπά, εγώ δεν κατάλαβα τίποτα βέβαια. Αιωρούμενα σωματίδια. Τα εισπνέουμε. Όπως δεν καταλαβαίνει καθένας γι' αυτό. Ακριβώς. Να το λέμε πολύ απλά, το καταλαβαίνει ο κόσμος. Γιατί το να πάω να το μετρήσω δεν λέει τίποτα από μόνο του. Όχι βέβαια. Αυτό πρέπει να αξιοποιηθεί από την άποψη ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα για να αξιοποιηθεί αυτή η κατάσταση. Από τη στιγμή που καθημερινά κάνει υπέρβαση του ορίου, κύριε Χριστοδουλάκη, γίνεται υπέρβαση του ορίου. Δυστυχώς πρέπει να ληφθεί και αυτό υπόψη. Ότι την δύναμη την έχουν οι μεγάλοι ρυπαντές της περιοχής. Σύμφωνα με την νομοθεσία,
και με τον κανονισμό ISO, οι ίδιοι κάνουν μετρήσεις της δικής τους ρύπανσης και κάνουν εκθέσεις προς το Υπουργείο. Και φαίνεται ότι αυτές οι ίδιες μετρήσεις είναι πιο πιστευτές από τις μετρήσεις αυτοδιοίκησης ή κάποιον εξωτερικών. Έτσι, το θέμα αυτό είναι το κακό. Θέλετε να πείτε ότι κάνουν τις δικές τους μετρήσεις σύμφωνα με τους κανονισμούς. Όχι, τώρα μιλάμε, κύριε Παπανίκα, εδώ μιλάμε για τα συγκεκριμένα νούμερα. Ο Δήμος τις κάνει τις μετρήσεις, τα όργανα τα έχει εκεί πέρα, μετράει, βγάζει υπερβάσεις. Και λέει, άσε τι λέει ο Δήμος, κοιτάω τι λένε τα δηληστήρια που μετράνε τα ίδια. Ή η Πυρκάλ ή κάποια άλλη μεγάλη εταιρεία που είναι εκεί. Ωραία. Σοβαρά. Καταλάβατε. Ναι, έτσι λοιπόν, είναι. Επειδή αυτή η περιβαλλοντική νομοθεσία αυτό προβλέπει. Επειδή έχουμε και άλλα βίντεο. Το θέμα είναι ποιος αποφασίζει. Και ποιος αποφασίζει. Για τον η πολιτική ηγεσία. Αυτό είναι το κυριότερο. Καλά γίνεται, δεν μπορώ να το καταλάβω εγώ. Ναι, καλά, εγώ έχω την άποψή μου για τους πολιτικούς συλλήβδιν όλους. Ναι. Ότι όλοι είναι διεφθαρμένοι και όλοι κατέστρεψαν τον τόπο, μαζί από κοινού, αλληλέγγυα υπεύθυνοι, αλλά εδώ μιλάμε και για τη δημόσια υγεία. Καλά. Ακριβώς. Άλλο πράγμα το ένα το άλλο. Εντάξει, εκεί, όχι εντάξει, κατέστρεψες ό,τι κατέστρεψες, σε πάση περιπτώσει όπως το έκανε. Αλλά εδώ. Η τελευταία κουβέντα που θα πω, κύριε Σταυριανή, ξέρετε ποια είναι? Ότι δυστυχώς την τελευταία δεκαετία αναπτύχθηκε στον τόπο μας ο νεογνικός καρκίνος, που δεν είχε ξαναγίνει ποτέ. Τα παιδάκια. Από 1 χρόνου μέχρι 5 χρόνων αναπτύσσονται καρκίνοι εγκεφάλου, στομάχου και διαφόρων άλλων ιστών. Θα λέτε ότι είναι από εδώ. Δυστυχώς αποδεικνύεται ότι είναι από το περιβάλλον και από την κακή μας τη διατροφή. Κανείς δεν δίνει σημασία. Κύριε Μανιάτη, σκύψτε λίγο απάνω στα προβλήματα, καλό θα σας κάνει. Όχι στα νεφρά, στον εγκέφαλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και χαρά σας. Το άλλο Σάββατο πάλι μαζί.